θα ξεκαθαρίσω κάτι. Αυτό που λέμε άγχος και αυτό που λέμε στρες είναι λίγο διαφορετικό. Το άγχος σαν λέξη σημαίνει ότι δυσκολεύομαι να αναπνεύσω. Έχω μια πίεση στο στήθος. Είναι μια δεύτερη φάση. Το στρες, και θα έλεγα στρες, θα έλεγα η ικανότητα και η δυνατότητα επιλογής. Γιατί το μόνο που μας δημιουργεί στρες είναι αν έχουμε δύο διαφορετικές επιθυμίες. Να κάνω αυτό ή εκείνο. Να ξεκουραστώ και να κάνω σαβάσανα ή να μιλήσω μια ώρα με τη φίλη μου. Επειδή και το ένα θα μου φέρει ευτυχία και το άλλο, πολύ γρήγορα στον εγκέφαλό μου αποφασίζω ότι θα μου φέρει πιο πολύ ευτυχία. Και το κάνω. Μπορεί βέβαια η απόφασή μου να είναι λάθος και να διαψευστώ. Άρα χρειάζεται καταρχήν σωστές αποφάσεις που είναι στιγμιαίες. Η απόφαση αυτή πρέπει να στηρίζεται στο πώς είμαι αυτή τη στιγμή. Παράδειγμα, κάνω μια διάλεξη αυτή τη στιγμή. Εάν το βράδυ πάω σπίτι μου και αποφασίζω να κάνω μία ώρα διάλεξη στην κόρη μου και μία ώρα στη γυναίκα μου και μία ώρα σε ένα φίλο μου, είναι λάθος απόφαση. Μπορώ να κάνω διαλέξεις αυτούς αύριο, που θα έχω ξεκουραστεί. Ή, εάν δεν έχω μιλήσει καθόλου, είναι καλά να μιλήσω. Και έτσι πρέπει να έχω μια επίγνωση συνεχή πού βρίσκομαι, ποια είναι η ενέργειά μου και ποιες είναι οι ανάγκες γύρω μου. Αυτά πρέπει να τα παντρεύω. Αλλά προσοχή, όχι με έναν εγωιστικό τρόπο. Βεβαίως αν πάω σπίτι και υπάρχει μια άπειρη ανάγκη να μιλήσω, πρέπει να μιλήσω και πρέπει να κάτσω όλη τη νύχτα να μιλάω. Αλλά όχι εάν αυτό είναι εξαιτίας δικού μου ράτζας ή τάμας. Επειδή θέλω να φανώ σπουδαίος ή θέλω να φανώ ότι ξέρω πράγματα ή ότι είμαι καλύτερος από τους φίλους μου ή πόσο ωραία μιλάω στους φίλους μου και τους βοηθάω. Άρα είμαι καλός. Αυτή είναι δική μου ανάγκη, όχι δική τους. Και έτσι η απόφαση και το στρες να υπερθερμανθώ, να καθίσω ήσυχος, χρειάζεται σάτβα, μια ηρεμία που να βλέπω την πραγματικότητα όπως είναι. Τότε μόνο μπορείς να πάρεις σωστές αποφάσεις. Ένα είδος στρες είναι χρήσιμο. Ας πούμε, μελετάς για να δώσεις εξετάσεις. Χρήσιμο είναι, αυξάνεις τη συγκέντρωσή σου, την ικανότητά σου να διακρίνεις, τη μνήμη σου, όλα αυτά. Αλλά τώρα, αν δίνεις εξετάσεις κάθε μέρα, το ίδιο στρες που ήταν χρήσιμο και σε βελτιώνει, το ίδιο στρες σου δημιουργεί πρόβλημα, που το λέμε eustress και distress. Και έτσι όλες οι ενέργειες μέσα μας έχουν περιθώρια, μια ελαστικότητα. Πόση φωτιά έχω, πόσο μπορώ να την πιέσω προς τα πάνω ή προς τα κάτω. Πόσο αέρα έχω, πόσο μπορώ να πιέσω πάνω ή κάτω. Ή πόσο νερό έχω. Ναι, μπορείς να φας ένα ακόμα μελομακάρουνο και βεβαίως πιέζεις λίγο το κάφα σου, αλλά δεν θα πεθάνεις. Αν φας 20 μελομακάρουνα, μάλλον θα πάθεις κάτι, μάλλον θα πρέπει να πας στο νοσοκομείο. Οπότε ο άνθρωπος δεν είναι μια τελείως στατική μηχανή που δεν έχει περιθώρια λάθους, αλλά είναι μια μηχανή που θεωρεί ότι υπάρχει κάτι που λέγεται εγκέφαλος και περιορίζει τα λάθη σου και ξέρεις σε τι βαθμό μπορείς να κάνεις λάθη. Αυτό είναι το μυστικό. Σάτβα, ηρεμία, διάκριση. Και σιγά σιγά μαθαίνουμε.